Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Προκαταβολικά ευχαριστώ την κυρία Τότη για τη φιλοξενία, όλα είναι δωρεάν. Μας φιλοξενεί σήμερα εδώ. Σας ευχαριστώ λοιπόν και πάλι και ελπίζω ότι δεν θα σας κουράσουμε. Το βιβλίο, όπως έχετε ακούσει, ασχολείται με ερμηνεία του Αγίου Αυγουστίνου σε χωρία και περικοπές της Παλαιάς Διαθήκης. Ευχαριστώ τον αγαπητό μου φίλο από παλιά, τον κύριο Παπαρνάκη, καθηγητή της Θεολογικής Σχολής, για τον κόπο που έκανε να έρθει μαζί με τη σύζυγό του και εύχομαι και πάλι να μας έρθει, γιατί είναι από παλιός από την κατασκήνωση, οπότε είναι δικός μας και μπορούμε να τον κουβαλάμε και άλλες φορές, επιτερίγων ανέμων. Λοιπόν, θα αρχίσει ο κύριος Παπαρνάκης και μετά θα κάνει την υπομονή να ακούσετε και εμένα. Παρακαλώ την υπομονή σας. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον πατέρα Ειρηναίο για την τιμή αυτή που μου έκανε να με προσκαλέσει σε αυτήν εδώ την εκδήλωση και χαίρομαι ιδιαίτερα ότι βλέπω να είναι γεμάτος εδώ ο χώρος από ανθρώπους που, όπως φανταζόμουν, αγαπάτε τον πατέρα Ειρηναίο και συνεργάζεστε μαζί του χρόνια πολλά και είναι ιδιαίτερη η συγκίνησή μου. Συνήθως μιλάω από στήθους και τα λέω απ' έξω. Αλλά σήμερα, επειδή θεωρώ ότι είναι ιδιαίτερα επίσημη η ημέρα, έγραψα ένα κείμενο, το οποίο και θα σας αναγνώσω, αλλά και κυρίως διότι θα ήθελα να έχω τον έλεγχο της κατάστασης, διότι όπως σας είπα συγκινούμαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι μετά από 35 χρόνια εδώ στη Φλόρινα, η οποία είναι συνδεδεμένη, όπως θα ακούσετε, με πολύ ευαίσθητες και πολύ σημαντικές πτυχές της ζωής μου μέσα στην ψυχή μου. Ο Ιερός Αυγουστίνος είναι ένας από τους σπουδαιότερους πατέρες και εκκλησιαστικές προσωπικότητες της αρχαίας αδιέρετης Εκκλησίας. Έζησε και έδρασε στη Δύση, στον χώρο επιρροής της Εκκλησίας της Ρώμης. Στην Ανατολή υπήρξε και είναι ακόμη σχεδόν άγνωστος. Όχι τόσο από υπετιότητα δική του, αλλά των επιγόνων του. Ο ίδιος είναι ένα από τα λαμπρότερα και φωτεινότερα πνεύματα του παγκόσμιου πνευματικού στερεώματος. Οι επίγονοι του όμως, θεολόγοι και εκκλησιαστικοί άντρες του χριστιανισμού της Δύσεως, τον απομόνωσαν θεολογικά από τη λυπή χωρία των Αγίων Πατέρων και θεολόγων της αρχαίας Εκκλησίας, απολυτοποίησαν επιλεκτικά ορισμένες απόψεις του και οικοδόμησαν επάνω τους ολόκληρο σχεδόν το θεολογικό οικοδόμημα της Δύσεως, που είτε στη θετική του, Ρωμακαθολικισμός, είτε στην αρνητική του, προτεσταντισμός, μορφή, ζει μέχρι σήμερα. Τα πράγματα χειροτέρευσαν όταν στη συνέχεια προέκυψε το σχίσμα, η δυτική θεολογία αυτονομήθηκε από την ανατολική, με βασικό επιχείρημα την επίκληση του Ιερού Αυγουστίνου και αργότερα τον προέβαλε πολεμικά ως αντίπαλο του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά στις θεολογικές έρηδες του 14ου αιώνα. Το αποτέλεσμα ήταν ο Ιερός Πατήρ να επιφορτιστεί όλο το σχετικό αρνητικό κλίμα, να παραμείνει γνωσιολογικά μόνο γνωστός στους θεολόγους Ανατολής, σε αντίθεση με τη Δύση, όπου δημιουργήθηκε μια πλημμυρίδα θεολογικών μελετών επάνω στο έργο και τη θεολογία του, σε εκκλησιαστικό δε επίπεδο, δηλαδή των απλών μελών της Εκκλησίας, στην καλύτερη περίπτωση άγνωστος, στη δε χειρότερη με επιφυλάξεις για τη θεολογία του, ακόμα και για την αγιότητά του.
Τα αναφέρω αυτά όχι τόσο ως επιστημονική γνώση περί της τόσο σημαντικής αυτής εκκλησιαστικής φυσιογνωμίας, αλλά μεταφέροντας τις αναμνήσεις και εμπειρίες των φοιτητικών μου χρόνων. Καθώς έχω τη χαρά να απευθύνομαι σήμερα σε εσάς, το εκλεκτό ακροατήριο της ακριτικής μας Φλόρινας, και την ιδιαίτερη τιμή για την οποία τον ευχαριστώ και πάλι να συμμετέχω στην παρουσίαση του νέου βιβλίου του εξαιρέτους αγαπητού και σεβαστού μου πατρός Ειρηναίου Χατζηεφρεμίδη, ο οποίος είχε την ευγενή καλοσύνη και τη συναδελφική αγάπη να με προσκαλέσει. Στην τόσο ευαίσθητη εκείνη εποχή των νεανικών μου χρόνων, όπου ό,τι γράφεται στην ψυχή και το μυαλό γράφεται ανεξίτηλα για μια ζωή, το όνομα του Αγίου Αυγουστίνου συνδέθηκε στενά με τη Φλόρινα λόγω του μακαριστού γέροντος Επισκόπου Αυγουστίνου. Όχι μόνο στη δική μου σκέψη, αλλά και χιλιάδων ακόμη νέων ανθρώπων, οι οποίοι την εποχή εκείνη φιλοξενηθήκαμε στις κατασκηνώσεις της πρώτης, φύλασαν το λογικό άδωλο γάλα της πίστεως και τώρα βρίσκονται διάσπαρτοι σε όλο τον κόσμο, υπηρετώντας την Εκκλησία και την κοινωνία. Δεν ήμουν βέβαια τότε και πολύ εγκρατής περί τα εκκλησιαστικά, αλλά μου σχηματίστηκε η εντύπωση ότι το όνομα Αυγουστίνος ήταν σχεδόν πρωτόγνωρο στην κοινωνία και την Εκκλησία της πατρίδας μας, καθώς πολλές φορές θυμάμαι και με κάθε ευκαιρία να γίνονται αναφορές στο πρόσωπο και το έργο του Ιερού Πατρός, ενώ με βιβλία, συνέδρια, εκδόσεις, ακόμη και ακολουθίες, υπερασπίστηκε η αγιότητα και το εθνικό εκτόπισμά του ανάμεσα στους άλλους μεγάλους πατέρες αρχαίας Εκκλησίας. Δεν γνωρίζω αν το Αυγουστίνος ήταν επιλογή του μακαριστού Επισκόπου, καθώς είχε το χάρισμα να φέρνει στο φως κρυμμένα διαμάντια από την εκκλησιαστική μας παράδοση. Αλλά σίγουρα το έφερε στο προσκήνιο της σύγχρονης ελληνικής θεολογικής και εκκλησιαστικής πραγματικότητας την τόσο σημαντική αυτή προσωπικότητα της Ορθόδοξης Χριστιανικής παράδοσης. Δεν γνωρίζω επίσης αν είναι τυχαίο, αλλά και οι δύο άντρες εκοιμήθησαν την 28η Αυγούστου, με διαφορά 1580 ετών, του 430 ο ένας, του 2010 ο άλλος. Και επιτρέψτε μου εδώ να προσθέσω και την άλλη 28η, αλλά του Δεκέμβρη του 2020 αυτή τη φορά, ως ημέρα κοιμήσεως και του εταίρου συγχρόνου Αυγουστίνου του Αρχιμανδρικού. Είναι ίσως και αυτό ένα από τα διακριτικά εκείνα σημεία με τα οποία οι κάτοικοι του ουρανού δείχνουν την ευαρέσκειά τους στους κατοίκους της γης. Το νέο βιβλίο του πατρός Ειρηναίου, Ιερού Αυγουστίνου Ομιλίες στην Παλαιά Διαθήκη, αγγίζει δύο τεράστια επιστημονικά πεδία της θεολογικής επιστήμης, της Αγίας Γραφής και της πατερικής ερμηνευτικής. Δηλαδή, του τρόπου με τον οποίο οι πατέρες της εκκλησιαστικής μας παράδοσης μελέτησαν, κατανόησαν και ερμήνευσαν την Αγία Γραφή, η οποία εμπεριέχει σε γραπτή μορφή την αποκάλυψη του Λόγου του Θεού στον κόσμο μας. Ακόμη ειδικότερα, από την Αγία Γραφή την Παλαιά Διαθήκη και από την πατερική ερμηνευτική παράδοση τη λατινική παράδοση, δηλαδή των πατέρων της Δυτικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Επιτρέψτε μου να πω λίγα λόγια για το καθένα από τα πεδία αυτά. Και καταρχάς για την Αγία Γραφή. Για την Αγία Γραφή δεν πρόκειται να σας αναφέρω τους λόγους για τους οποίους η θέση της είναι σημαντική στη θεολογία και την εκκλησιαστική ζωή της παράδοσής μας, ως της μόνης θεόπνευσης πηγής της πίστεώς μας, διότι θεωρώ ότι είναι λίγο πολύ σε όλους γνωστό. Θα εκφράσω όμως με την ευκαιρία αυτή τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη προς τον μακαριστό Επίσκοπο Φλωρίνης Γερόντα Αυγουστίνου και προς τον εκλεκτό του μαθητή, επίσης μακαριστό Στέλιο Σάκο, ο οποίος υπήρξε δάσκαλος και καθηγητής μου στο Πανεπιστήμιο, οι οποίοι από τα μαθητικά μου χρόνια μου ενέπνευσαν την αγάπη για τη μελέτη της Αγίας Γραφής ως οδηγού πίστεως και ζωής, ως ισόβιου συντρόφου και συνοδοιπόρου στα μονοπάτια του Επίγειου Βίου και ως φωτεινού οδοδείκτη προς την αιώνια και μένουσα πατρίδα όλων μας των ουρανών. Να υπενθυμίσω μόνο το σύνθημα να γίνουμε εραστές της Γραφής,
με το οποίο ο φλογερός ιεροκήρυκας επίσκοπος προσπαθούσε να θερμάνει τις νεανικές μας ψυχές κατά τις επισκέψεις του στην κατασκήνωση, προκειμένου να μας παρακινήσει στη συνεχή μελέτη της Αγίας Γραφής ως μια αγία συνήθεια της καθημερινότητάς μας. Μια μελέτη όχι διανοητικού τύπου ή φιλοσοφικού, αλλά που εμπλέκει το σύνολο της ύπαρξης, αναζητά τα βιβλικά νοήματα που έχουν σχέση με τον εαυτό του καθενός, που τοποθετεί τον καθένα προσωπικά απέναντι στον καθρέφτη της Αγίας Γραφής, προκειμένου να εντοπίσει τις ασθένειες, τις ατέλειες, τις αδυναμίες και να τις θεραπεύσει. Η προσέγγιση αυτή προέρχεται απευθείας από την παράδοση των πατέρων μας και ιδιαίτερα θα πρέπει να αναφέρω από τον Ιερό Αυγουστίνο, ο οποίος κυρίως και εξαιρέτως την υιοθετεί, ώστε να αναδεικνύεται σε κύριο διακριτικό χαρακτηριστικό της βιβλικής ερμηνείας του. Όπως σημειώνει με έμφαση ο διαπρεπής Γερμανός μελετητής της αρχαίας πατερικής ερμηνευτικής Charles Cunningham, ο Ιερός Αυγουστίνος, ως σχετικά καθυστερημένα εμφανιζόμενος στην ιστορία της βιβλικής ερμηνείας, υπερέχει σχεδόν των περισσότερων αρχαίων χριστιανών ερμηνευτών της Γραφής για την ένταση της προσοικειώσεως του βιβλικού κειμένου στην προσωπική του ζωή και για την αυθεντικότητα και το βάθος των ερμηνευτικών του παρατηρήσεων. Όπως ο Ιερός Πατήρ το εκφράζει στις συγκλονιστικές εξομολογήσεις του, είναι πολύ καιρός που με καίει η φλόγα να μελετήσω τον νόμο σου. Σε αυτό και μόνο θέλω να κυλήσουν οι ώρες μου. Όσες μου αφήνει ελεύθερες η ανάγκη του κορμιού για ανάπαυση, η πνευματική εργασία και οι υπηρεσίες προς τους συνανθρώπους. Η μελέτη των γραφών έγινε κεντρικότατος πόλος της ζωής του Αυγουστίνου μετά τη μεταστροφή του. Η φλογερή αυτή προσχώρηση στη Γραφή προήλθε και εξηγείται από την εμπειρία της μεταστροφής του. Η ανθρώπινη λογική δεν έχει τη δύναμη να οδηγήσει στην αποκάλυψη της αλήθειας. Αυτό όμως μπορεί να το επιτύχει η Γραφή. Συχνά θυμάμαι ο πατήρ, ο επίσκοπος Αυγουστίνος, θέλοντας να μας διδάξει τη μυστική πνευματική δύναμη που εμπερικλείει κάθε λέξη της Αγίας Γραφής, αναφερόταν στη μεταστροφή του Ιερού Αυγουστίνου, αφορμή για την οποία έγινε ένας και μόνος στίχος της. Πρόκειται για το περιστατικό κατά το οποίο, όπως αφηγείται ο ίδιος ο Ιερός Πατήρ, τον Αύγουστο του 386, σε ηλικία 39 ετών, άκουσε μία φωνή. «Τόλε λέγε, πάρε, διάβασε». Και υπακούοντας την προτροπή, άνοιξε τις επιστολές του Αποστόλου Παύλου και διάβασε το χωρίο από την προς Ρωμαίους επιστολή 13-11-12. «Και τούτο, οι δότες των καιρών, ότι ώρα ημάς εξύπνου εγκερθήν, νυν γαρεμγύτερον ημών η σωτηρία, ή ότε επιστέψαμε. Η νύξ προέκοψεν, η δε ημέρα ήγηκε. Αποθόμεθα ούν τα έργα του σκότους και ενδυσόμεθα τα όπλα του φωτός». Αυτό έγινε η αφορμή να εγκαταλείψει την πολυχρόνια και επώδυνη πνευματική περιπλάνησή του στα εδάφη της ελληνορωμαϊκής ρητορικής και φιλοσοφίας, του Πλάτωνα και του Κικαίωνα, καθώς και της αίρεσης του μανιχαϊσμού, δημοφιλούς στην εποχή του, και να αφοσιωθεί με όλες του τις δυνάμεις στον χριστιανισμό, λαμβάνοντας την πρώτη του κατήχηση και το βάπτισμα από τον Άγιο Επίσκοπο Μεδιολάνων Αμβρόσιο. Από το πλούσιο ερμηνευτικό έργο του Ιερού Αυγουστίνου, ο πατήρ Ειρηναίος επέλεξε αυτή τη φορά να επικεντρωθεί στην Παλαιά Διαθήκη, και όχι άστοχα κατά τη γνώμη του, διότι η Παλαιά Διαθήκη θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως ο αδύναμος κρίκος της Αγίας Γραφής, για πολλούς λόγους. Διότι έχει γραφεί πολλούς αιώνες πριν την Καινή Διαθήκη, η συγγραφή της διήρκησε και αυτή πολλούς αιώνες και δεκάδες γνωστοί και άγνωστοι συνετέλεσαν σε αυτήν, αναφέρεται σε πρόσωπα και γεγονότα της απότατης αρχαιότητας. Την ευθύνη για τη συγγραφή της είχε ο εβραϊκός λαός, ο οποίος συνεχίζει να τη διεκδικεί μέχρι σήμερα, με αποτέλεσμα η Παλαιά Διαθήκη να ανήκει σε δύο θεολογικές παραδόσεις, την Ιουδαϊκή και τη Χριστιανική, κάθε μια από τις οποίες διεκδικεί για τον εαυτό της αυθεντική ανάγνωση και ερμηνεία. Επιπροσθέτως, οι σύγχρονες νεωτερικές και μετανεωτερικές αναγνώσεις Παλαιάς Διαθήκης
στον επιστημονικό χώρο, προτεσταντικής κυρίως προελεύσεως, την έχουν αυτονομήσει και την έχουν αποξενώσει ουσιαστικά από τον παλαιότερο στενό σύνδεσμό της με την Καινή Διαθήκη, αφήνοντας μεγάλα περιθώρια για ποικιλία ερμηνευτικών προσεγγίσεων και θεολογικών αναφορών που αποπροσανατολίζουν τελείως τη στόχευση και το ρόλο της ως προφητείας για το πρόσωπο του Χριστού και προετοιμασίας του κόσμου για την εκπλήρωση του σχεδίου της Θείας Οικονομίας που η Αρχαία Εκκλησία θεωρούσε ως δεδομένο. Όλα αυτά δημιουργούν ένα πολύ θολό τοπίο γύρω από το χαρακτήρα και το θεολογικό μήνυμα της Παλαιάς Διαθήκης που καθιστά αναγκαιότερη από ποτέ τη θεολογική μαρτυρία της αρχαίγονης Εκκλησίας και των αρχαίων εκκλησιαστικών πατέρων για την αποσαφήνιση και τεκμηρίωσή του, με βάση τα νέα δεδομένα, τη σύγχρονη γλώσσα και τον προβληματισμό. Και τούτο διότι πλήττεται άμεσα το ένα μοναδικό και εξέχον χαρακτηριστικό γνώρισμα του ιστορικού προσώπου του Κυρίου μας, ο οποίος δεν εμφανίστηκε απλώς στην ανθρώπινη ιστορία ως ένας Υιός του Θεού που συμπονεί και υπερασπίζεται τους φτωχούς και αδύναμους αυτού του κόσμου, αλλά εμφανίστηκε ως ο αναμενόμενος Μεσσίας που επιτελεί στα έσχατα της ιστορίας τις υποσχέσεις του Δημιουργού Θεού για τη σωτηρία ολόκληρου του ανθρώπινου γένους. Το έργο του αυτό, με ακρίβεια και λεπτομέρεια, περιγράφηκε από την προφητεία της Παλαιάς Διαθήκης, η οποία διαπερνά απ' άκρο τη συλλογή των βιβλίων της. Ο Ιερός Αυγουστίνος ευθυγραμμίζεται και συντονίζεται με ακρίβεια με το πνεύμα αυτό της Αρχαίας Εκκλησίας και των θεολόγων πατέρων Ανατολής και Δύσης και το εκφράζει με ιδιαίτερη συστηματικότητα, πληρότητα και σαφήνεια, αξιοποιώντας με θετικό τρόπο τη σπουδαία ελληνο-ρωμαϊκή του μόρφωση και παιδεία. Για παράδειγμα, η περίφημη φράση του «Novum testamentum invetere latet, vetus testamentum in novo patet», η Καινή Διαθήκη κρύπτεται στην Παλαιά και η Παλαιά Διαθήκη φανερώνεται στην Καινή, μπορεί να θεωρηθεί σαν τυπική για τη στάση όλων των πατέρων απέναντι στην Παλαιά Διαθήκη, την οποία δεν μπορούν να δουν και να κατανοήσουν ανεξάρτητα από την Καινή Διαθήκη. Η Καινή Διαθήκη είναι η εκπλήρωση και ολοκλήρωση της Παλαιάς. Ο Ιησούς Χριστός είναι ο Μεσσίας για τον οποίο μίλησαν οι προφήτες. Στο πρόσωπό του όλες οι επαγγελίες και οι προσδοκίες εκπληρώθηκαν. Ο νόμος και το Ευαγγέλιο πάνε μαζί και κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι είναι αληθινός ο παδός του Μωυσέως παρά μόνο αν πιστέψει ότι ο Ιησούς είναι ο Κύριος. Εκείνος που δεν αναγνωρίζει στο πρόσωπο του Χριστού τον Μεσσία, των Χριστών του Κυρίου, προδίδει με αυτό την ίδια την Παλαιά Διαθήκη. Μόνο η Εκκλησία του Χριστού κρατά το σωστό κλειδί για το άνοιγμα των γραφών, το αληθινό κλειδί για την κατανόηση των αρχαίων προφητιών. Γιατί όλες αυτές οι προφητείες εκπληρώθηκαν στο πρόσωπο του Χριστού. Όλες αυτές οι θεολογικές αλήθειες μπορεί ο αναγνώστης να απολαύσει στο έπακρο και να βοηθηθεί άριστα στο να οικοδομήσει σαφή αντίληψη για τον ορθό τρόπο μελέτης και κατανόησης Παλαιάς Διαθήκης που ανταποκρίνεται με πληρότητα στο περιεχόμενό της, καθώς διεξέρχεται τις διάφορες ομιλίες του Ιερού Αυγουστίνου που εμπεριέχονται στο βιβλίο του Πατρός Ειρηναίου. Αναφέρονται σε πληθώρα διαφορετικών χωρίων και θεμάτων της Παλαιάς Διαθήκης που έχουν αποδοθεί με ακρίβεια από τον πατέρα Ειρηναίο σε μια γλαφυρή και κατανοητή νεολογική γλώσσα που μπορεί να ελκύσει και τον μη ειδικό ή έμπειρο στα ερμηνευτικά και θεολογικά αυτά θέματα αναγνώστη. Από τα παραπάνω καθίσταται, έστω και αμυδρός αντιληπτή, η κριτικής σημασίας αξία της πατερικής ερμηνευτικής παραδόσεως και η αξιοποίησή της ιδιαίτερα στον χώρο της Ορθόδοξης Θεολογίας. Και τούτο διότι η Αγία Γραφή από μόνη της δεν μπορεί να οριοθετήσει την ορθότητα της πίστης της Εκκλησίας. Η αυτονόμησή της από την εκκλησιαστική παράδοση που επιτελέστηκε με το προτεσταντικό δόγμα σόλα σκριπτούρα έχει δημιουργήσει σήμερα την πραγματικότητα ενός κατακαιρματισμένου χριστιανικού κόσμου που έχει μεν ως κεντρικό σημείο αναφορά στα θεόπνευστα κείμενα της Αγίας Γραφής, αλλά συμφωνούν ελάχιστα έως κανένα σημείο σχετικά με τα νοήματα που περιέχουν, που περικύουν αυτά οι διάφορες χριστιανικές ομάδες. Για τον λόγο αυτό και ποτέ η Εκκλησία, η Ορθόδοξη Εκκλησία,
στην Ορθόδοξη Εκκλησία η Αγία Γραφή δεν είχε διαχωριστεί από τη ζωντανή εμπειρική παράδοση της πίστεως. Ο κανόνας της πίστεως, δηλαδή οι πατέρες, και ο κανόνας της αληθείας, δηλαδή η Αγία Γραφή, που τροφοδοτεί συνεχώς και ταυτόχρονα ο ένας τον άλλον, είναι μια θεμελιώδης αρχή που ισχύει ήδη από την αρχαία Εκκλησία και διατυπώθηκε εναργώς από τον Άγιο Ειρηναίο, επίσκοπο του Δούνου. Η Αγία Γραφή από μόνη της συνιστά ένα σημείο, από το οποίο μπορούν να διέλθουν άπειρες ευθείες σύμφωνα με τη γεωμετρία, όχι μόνο μαθηματικές, αλλά και θεολογικές, όπως συμβαίνει σήμερα. Η πατερική ερμηνευτική παράδοση συνιστά το δεύτερο σημείο, από το οποίο περνά μία και μόνη ευθεία, εκείνη της αδιάκοπης και αδιέρετης παραδόσεως του Λόγου του Θεού και της Θείας Αποκαλύψεως, όπως αντιπροσωπευτικά και αυθεντικά εκφράστηκε από τους πατέρες της 7ης Οικουμενικής Συνόδου. Οι προφήτες ως είδον, οι Απόστολοι ως εδίδαξαν, η Εκκλησία ως παρέλαβε, οι διδάσκαλοι ως εδογμάτισαν, οι οικουμένοι ως υπεφώνηκε, η χάρις ως έλαμψε, η αλήθεια ως αποδέδειχε, το ψεύδος ως απελήλατε, η σοφία ως επαρισιάσετο, ο Χριστός ως ευράβευσε. Ούτω φρονούμεν, ούτω λαλούμεν, ούτω κηρύσσομεν Χριστόν των αληθινών Θεών ημών. Και τους αυτού Αγίους εν λόγοις τιμώντες, εν συγγραφές, εν νοήμαση, εν θυσίες, εν ναείς, εν εικονίσμαση, τον μεν ως Θεόν και Δεσπότην προσκυνούντες και σέβοντες, τον δε δια το κοινόν Δεσπότην ως αυτού γνησίους θεράποντες, τιμώντες και την κατασχέση προσκύνηση απονέμοντες. Αυτή η πίστη των Αποστόλων, αυτή η πίστη των Πατέρων, αυτή η πίστη των Ορθοδόξων, αυτή η πίστη στην οικουμένη εστήριξη. Για τον λόγο αυτό, η έρευνα και αξιοποίηση της βιβλικής ερμηνείας των πατέρων αποτελεί κατεπίγουσα ανάγκη της σημερινής Ορθοδόξου θεολογίας. Διότι ενώ η πατερική θεολογική σκέψη τροφοδοτεί γόνιμα τη σύγχρονη θεολογία μας και αρχίζει όπως φαίνεται να επηρεάζει την ευρύτερη πνευματική και εκκλησιαστική μας ζωή, αντίθετα η πατερική εξηγητική παράδοση είναι πλέον η παραμελημένη περιοχή της θεολογίας των πατέρων. Στη βάση του πατερικού λόγου, του θεολογήν, βρίσκεται πάντα μία ενιαία και καθιερωμένη πνευματική στάση απέναντι στην Αγία Γραφή. Η γνώση της πατερικής εξηγητικής παραδόσεως οδηγεί κατευθείαν στις ρίζες της εκκλησιαστικής θεολογίας και αποτελεί το κλειδί για την κατανόηση όλων των μορφών της εκκλησιαστικής ζωής και δημιουργίας. Οι παρατηρήσεις αυτές καλύπτουν όλο το φάσμα των θεολόγων και διδασκάλων της αδιέρετης Εκκλησίας πρώτης χιλιετίας. Και όπως θεωρούμε εμείς εδώ στην Ανατολή ότι είναι σημαντικό για τους χριστιανούς της Δύσης να γνωρίσουν τους ανατολικούς πατέρες, έτσι θεωρώ ότι είναι εξίσου σημαντικό και εμείς εδώ στην Ανατολή να γνωρίσουμε τους Λατίνους πατέρες της Δύσης. Διότι όχι μόνο έχουμε να διδαχθούμε παρόμοια πράγματα από τη ζωή και τη διδασκαλία τους, να ανανεωθούμε από την αυθεντική και ευρηματική θεολογική του σκέψη, να ωφεληθούμε από τη συστηματικότητα και μεθοδικότητα της εργασίας που τους διακρίνει, αλλά κυρίως να αντιληφθούμε και να διαπιστώσουμε το ενιαίο φρόνημα της πίστεως, τις κοινές αγωνίες και τους αγώνες για τη διαφύλαξη της ορθής εκκλησιαστικής πίστης και ζωής από κάθε διαστροφή και αίρεση, την προσπάθεια εμβάθυνσης και κατανόησης των μυστηρίων της Θείας Αποκαλύψεως και κυρίως της επίτευξης ζωντανής επαφής και κοινωνίας με τον αρχηγό και τελειωτή της πίστος Ιησού Χριστό, της αφοσίωσης και αγάπης προς το πρόσωπό του και της ανάδοσης όλων των δυνάμεών τους προς οικοδομή του πληρώματος Εκκλησίας. Σοβαρότερο εμπόδιο στον δρόμο αυτό αποτελεί η γλώσσα, καθώς η λατινομάθεια είναι πολύ περιορισμένη στον ελληνικό χώρο και περιορίζεται δυστυχώς μόνο στις ανάγκες του σχολείου, που ευτυχώς επανήλθε μετά από την πρόσκαιρη, άκρητη και ανόητη απόφαση περί ιδεοποίησής της προσφάτως.
Σημαντικές μελέτες για το έργο των Λατίνων πατέρων υπάρχουν αρκετές, αλλά εκείνα που λείπουν είναι τα ίδια τα έργα τους σε ελληνική μετάφραση, ώστε να διευκολυνθεί η άμεση πρόσβαση σε αυτά. Και στο σημείο αυτό επιθυμώ να εξάρω την εξαιρετική συμβολή του πατρός Ειρηναίου Χατζηφρονίδη, ο οποίος φιλότιμα και ακαταπώνητα εργάζεται στον τομέα αυτό για πολλές δεκαετίες τώρα. Διότι το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα, Ιερού Αυγουστίνου Ομιλίες στην Παλαιά Διαθήκη, είναι το τελευταίο μιας μακράς σειράς προηγουμένων πολυμάτων, με τα οποία μας χάρισε επιστημονικά προσεγμένες μεταφράσεις έργων Λατίνων πατέρων, ξεκινώντας από το αντιαιρετικό έργο του Αγίου Ειρηναίου Λογδούνου «Έλεγχος και ανατροπή της ψευδονύμου γνώσεως» και συνεχίζοντας με τα έργα του Ιερού Αυγουστίνου «De Doctrina Christiana» περί της χριστιανικής διδασκαλίας, «De Trinitate» περί της Αγίας Τριάδος, την ερμηνεία στο κατά Ιωάννη, την αλληλογραφία του Ιερού Αυγουστίνου και του Ιερονύμου περί της μεταφράσεως και ερμηνείας της Αγίας Γραφής και τώρα τις ομιλίες του Ιερού Αυγουστίνου στην Παλαιά Διαθήκη. Τα έργα που μας έχει παρουσιάσει ο πατήρ Ειρηναίος αποτελούν πρωτογενές υλικό και δίνουν τη δυνατότητα σε Έλληνες ερευνητές και θεολόγους να προσεγγίσουν με την δική τους κριτική ματιά την ζυμωμένη και καλλιεργημένη με την αντίληψη των πραγμάτων σύμφωνα με την ανατολική θεολογική σκέψη τα κείμενα των δυτικών πατέρων, ώστε να αναδείξουν τα θεολογικά εκείνα σημεία τα οποία γνήσια και αυθεντικά, τίμια και ειλικρινή προς την ορθόδοξη πίστη, την κοινή της πρώτης χιλιετίας, μπορούν να αποτελέσουν ασφαλείς οδοδείκτες σύγκλησης και ενότητας όλων των χριστιανών, όπως συνέβαινε κατά τα πρώτα 1000 χρόνια ζωής της Εκκλησίας του Χριστού. Ο πατήρ Ειρηναίος, με την αυρία λατινομάθειά του και την ακάματη εκδαπάνησή του στο έργο της μεταφράσεως των λατινικών πατερικών έργων, αποτελεί σπάνιο δείγμα σύγχρονου θεολόγου, που με αγάπη, επιστημοσύνη και αφοσίωση μελετά και εμβαθύνει στα έργα των πατέρων της Δύσεως και προσπαθεί να τα καταστήσει προσιτά στην ελληνική θεολογική και όχι μόνο επιστημονική κοινότητα. Από την προσωπική του αγάπη προς την Αγία Γραφή και την πατερική θεολογική σκέψη, αλλά και από την επιθυμία, την ευθύνη και την υποχρέωσή του να τα θέσει στη διάθεση του θρησκευτικού σώματος, να μοιραστεί το χάρισμα που του έδωσε ο Κύριος με τους αδελφούς του και μέλη της Εκκλησίας, του σώματος του Χριστού, όπου ανήκει και ο ίδιος ως λειτουργός του. Πρόκειται για μαθήματα τα οποία διδάχθηκε ο πατήρ Ειρηναίος από τους Αγίους Πατέρες και εξαιρέτως από συγγραφείς όπως ο Ιερός Αυγουστίνος, του οποίου το έργο, οι γραφές το διαποτίζουν και χρωματίζουν κατά ποικίλους τρόπους. Διότι τα γεωγραφικά χωρία εντάσσονται σε πλαίσια χαράς, λύπης, αγωνίας, αισιοδοξίας, αυτογνωσίας, αυτοκριτικής, μετάνοιας, δοξολογίας και πάντοτε σε κλίμα θερμής προσευχής και άμεσης επικοινωνίας με τον Θεό. Η Γραφή επιστρατεύεται για να ερμηνεύσει το ψυχικό κόσμο και την πνευματική εξέλιξη του Αυγουστίνου, αλλά και μέσα από αυτές να μελετήσει τις σωτηριώδεις ενέργειες του Θεού στην ανθρώπινη ιστορία. Οι εξομολογήσεις του Ιερού Αυγουστίνου ακτινοβολούν τη θερμότατη αγάπη του για την Αγία Γραφή, η οποία τον καθοδηγούσε στην προσεκτική μελέτη της. Όπως το λέει και ο ίδιος, έχοντας ήδη ακούσει πιστικές ερμηνείες πολλών χωρίων των γραφών, εκείνα που άλλοτε μου φαίνονταν ακατανόητα, τώρα πια τα απέιδα στα βαθιά μυστήρια της αλήθειας που κλείνουν μέσα τους. Η ευθεντία των γραφών μου φαινόταν ακόμη πιο αξιοσέβαστη και ταιριαστή σε μια άγια πίστη, ενώ αυτά τα κείμενα ήταν προσιτά σε όποιον ήθελε να τα διαβάσει. Δεν έπαβαν συνάμα να διατηρούν και το μεγαλείο του μυστηρίου τους για εκείνον ο οποίος θα ήθελε να εισχωρήσει βαθύτερα. Όμως η προσευχή του Ιερού Αυγουστίνου κάνει να γίνουν οι γραφές για μένα μια αγνή απόλαυση και να μην χάσω μέσα τους στον δρόμο και ούτε να χαθούν και άλλοι εξαιτίας μου με όσα θα πω, προσπαθώντας να τις ερμηνεύσω, δείχνει ότι η μελέτη της Αγίας Γραφής δεν ήταν μόνο για αυτόν μια προσωπική υπέρτατη ανάγκη. Ένιωθε πως έχει χρέος να γίνει διαμεσολαβητής μεταξύ των γραφών και των ανθρώπων, ερμηνεύοντας ορθά τον Λόγο του Θεού. Ο Επίσκοπος Ιππώνος ήθελε να είναι συνάμα καλός δάσκαλος
και επιδέξεως ερμηνευθεί στον γραφόν. Αυτό το χάρισμα του Αγίου Πνεύματος που με γεωνοδορία του χαρίστηκε γίνεται φανερό και άμεσα αντιληπτό στις 56 ομιλίες στην Παλαιά Διαθήκη που περιλαμβάνονται στον παρόντα τόμο και αποτελούν λίγους μόνο από τους εύχημους καρπούς πίστος και σοφίας που έχει χαρίσει στην Οικουμενική Εκκλησία ο μεγάλος αυτός χαρισματικός πατέρας αρχαίων της Εκκλησίας, ο Άγιος Αυγουστίνος, Επίσκοπος Ιππώνος. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και εύχομαι καλή ανάγνωση και ευχαριστώ για ακόμα μια φορά για τον σεβαστό πατέρα Ινέο για τη μεγάλη τιμή που μου έκανε να συμμετέχω σε αυτή την παρουσίαση. Καταρχήν θα παρακαλέσω τον κύριο Αντιπεριφερειάρχης να έρθει. Όχι εσύ, Χρήστο. Να έρθετε μπροστά, κύριε. Εδώ. Ευχαριστώ. Παρέλειψα να ευχαριστήσω την κυρία Αντιδήμαρχο, την σύζυγο του κύριου Δημάρχου, να μην πω πόσα χρόνια την είχα μαθήτρια, τον κύριο Ρόζα, την κόπο που έκανε να έρθει μετά τη συζύγου στη Φλόρινα, να θυμηθεί και λίγο τα παλαιά. Έχει χρόνια να πατήσει τη Φλόρινα. Θέλω να κάνω μία εξήγηση. Μπορεί κάποιοι να θεωρήσουν ότι αυτή η παρουσίαση έχει σχέση με κάποια πρόσφατα γεγονότα και μερικοί άσπονδοι φίλοι μπορεί να πούν κάτι. Να ξέρουν ότι η αίθουσα αυτή έχει κλειστεί από τον Μάιο. Οπότε είναι άσχετη η παρουσίαση με τα όσα ακούμε και διαβάζουμε αυτόν τον καιρό και όσα έπονται να γίνουν. Επιτρέψτε μου λοιπόν και εγώ λίγο να σας απασχολήσω. Με την ευχή του γέροντός μου, του μακαριστού Επισκόπου Αυγουστίνου, αξιώνομαι να ασχοληθώ για 8η φορά με έργο του Αγίου Αυγουστίνου. Άλλωστε το κίνητρό μου ήταν ο πατήρ Αυγουστίνος, τον οποίο ευχαριστώ γιατί μου χάρισε το χάρισμα της ιεροσύνης, όπως βέβαια και για όσα γράμματα ξέρω, ας μην αναφερθώ σε άλλους, θα αναφερθώ όμως, ευχαριστώ και πάντα τον μνημονεύω τον δάσκαλό μου, τον κύριο, τον αγαπητό μου, τον προσφυλέστατο δάσκαλό μου, τον Διονύσιο Οικονομίδη, που χαίρομαι πάντα που εδώ παρευρίσκονται τα εγγόνια του. Το θυμούμε πάντοτε και όπως έλεγε η Μακαρίτησα η μάνα μου, σε εμάς δεν θα άρχεσαι, στο δάσκαλό σου θα πηγαίνεις να κάνεις ένα τρισάγιο. Τον ευχαριστώ από καρδίας. Σε αυτή την περίπτωση επέλεξα τις ομιλίες του Αγίου Αυγουστίνου σε κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης. Ο Άγιος Αυγουστίνος εδιέτρεψε στην Παλαιά Διαθήκη, σώζονται πολλαπλά έργα του στην Πρώτη Διαθήκη, με τα οποία ερμηνεύει, οικοδομεί και αντιμετωπίζει αιρετικούς. Υπάρχουν 6 έργα του και ιδιαίτερα οι εναραπιώνες ερμηνεία, δηλαδή τους ψαλμούς, είναι ένα κλασικό έργο, το οποίο περιέχει 2 τόμους της πατρολογίας. Ο Άγιος από τα έργα του Αγίου Αυγουστίνου κατέβουν παρακαλώ 16 τόμους της λατινικής πατρολογίας, όπως περίπου και του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου κάπου 16. Μεγάλος πατήρ λοιπόν και εμείς προσπαθούμε οι μικροί να τον ερμηνεύσουμε. Ο Ιερός Πατήρ είναι αυτός άλλωστε που διατύπωσε την αρχή που ακούσατε από τον κύριο Παπαρνάκη, ότι η Καινή Διαθήκη είναι κρυμμένη στην Παλαιά, η δε Παλαιά ανοίγει στην Καινή Διαθήκη. Είναι ένα απόφθεγμα κλασικό και λόγω της ομοιοκαταληξίας στα λατινικά, που καταδεικνύει την στενή σχέση Παλαιάς και Καινής Διαθήκης. Εμείς απασχολήσαμε, τα εξήγησε ο κ. Παπαρνάκης. Εδώ να θυμηθώ και κάτι που διάβαζα αυτές τις μέρες από τον Άγιο Σύντρο, τον Πληρωσιώτη. Τι να σας πω, πραγματικά εμείς οι θεολόγοι είναι κρίμα το ότι δεν διαβάζουμε πατέρες και είμαστε της νεοπατερικής θεολογίας. Λέγει λοιπόν και ο Άγιος Σύντρος ο Πληρωσιώτης για τη σχέση των 2 διαθηκών, ότι έχουν μια ενδιάθετη συμφωνία, δηλαδή μια εσωτερική συμφωνία. Όπως ακούσατε, το μεταχείρας, όχι αναχείρας, το μεταχείρας. Αναχείρας σημαίνει το σηκώνει. Αυτό κρατάω, το μεταχείρας βιβλίο, περιέχει όπως ακούσατε 56 ομιλίες σε περικοπές και εδάφια της Παλαιάς Διαθήκης. Ξεχωριστή θέση κατέχουν οι ομιλίες τους στους ψαλμούς. Κατέχουν το ήμιση των ομιλιών. Το ψαλτήριο ήταν το προσφυλές εντρίφημα του Αγίου Αυγουστίνου
τον γοήτευε σε όλη του τη ζωή μέχρι τον θάνατό του. Απέναντι από την επιθανάτια κλίνη του έβλεπε απέναντι γραμμένους στους ψαλμούς της μετανοίας που βίωσε ο Άγιος μας και τον πρίκησε η χάρις. Στον Άγιο Αυγουστίνο επαληθεύεται η ρίση του Αποστόλου Παύλου που επλεώνασεν η αμαρτία υπέρ επερίστευσεν η χάρις. Στις ομιλίες αυτές διακρίνεται η θεολογική δυνότητα του Αγίου Πατέρα μας, το πώς διεισδύει στο κείμενο με φόβο και ενσυναίσθηση. Το τονίζω αυτό, με φόβο. Δεν κάνει ερμηνεία όπως εμείς θέλουμε να κάνουμε. Έτσι, επιφανειακή. Προσπαθεί να εισχωρήσει στο βάθος των νοημάτων, στο μυστήριο της Γραφής και από εκεί να λάβει τα ψήγματα του Χρυσού που έλεγε και ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Όσο πιο βαθιά, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, σκάβει στην Αγία Γραφή, τόσο βρίσκεις και το θησαυρό. Στην Παλαιά Διαθήκη διακρίνει ο Άγιος Αυγουστίνος πνευματικές σημασίες. Γεγονότα τα χαρακτηρίζει ως σημεία των μελώντων, το καλυμμένο με μυστήρια κείμενο προσπαθεί να το καταστήσει προσιτό στο λαό. Άλλωστε, αυτός είναι ο πρώτιστος λόγος της ανάλυσης του κειμένου, να οικοδομήσει τους πιστούς. Στις δε ασάφειες του κειμένου βρίσκει την γλυκιά εξάσκηση ανέβρεσης του ενσημενόμενου. Κατά τον Άγιο Αυγουστίνο, το Άγιο Πνεύμα ρύθμισε έτσι την Αγία Γραφή, ώστε στα σαφέστερα χωρία να ικανοποιεί την πείνα, αλλά στα πιο σκοτεινά να απομακρύνει την πλήξη. Το ότι υπάρχουν χωρία τα οποία με τις ασάφειές τους δημιουργούν μια πυκνότατη ομίχλη στον αναγνώστη, χωρίς αμφιβολία, λέει ο Άγιος Αυγουστίνος, αυτό είναι έργο της προνοίας του Θεού, προκειμένου να δαμάσει την αλαζονία μας, δηλαδή εμείς είμαστε οι ερμηνευτές, με τον κόπο που καταβάλουμε για να κατανοήσουμε και να μας απαλλάξει από την υπεροψία με την οποία ευτελίζονται όσα πορεία τα βρίσκουμε εύκολα. Από τις ασάφειες δεν ανακαλύπτουμε, λέει, τίποτε το οποίο να μην το βρίσκουμε ότι λέγεται με αρκετή σαφήνεια κάπου αλλού. Προκειμένου να διασαφηνίσουμε τα ασαφή χωρία, λαμβάνουμε παραδείγματα από τα σαφέστερα και με τη μαρτυρία των προδήλων χωρίων αφαιρείται η αμφιβολία. Η Γραφή ερμηνεύεται δια της Γραφής, scriptura interpres. Δηλαδή η Γραφή ερμηνεύει τη Γραφή, αρχή η οποία μας θυμίζει αυτό που έλεγε ο Αρίσταρχος, όμηρον εξομήρου δι διασαφηνίζει αυτόν εαυτόν εξηγούμε. Δηλαδή ο Όμηρος ερμηνεύεται από τον ίδιο τον Όμηρο. Η αμφιβολία και η ασάφεια στα κείμενα της Γραφής, λέει ο Άγιος Αυγουστίνος, βοηθούν στην έρευνα της Γραφής. Μερικές φορές χρησιμοποιεί στο βιβλίο αυτό τη Βουλγάτα του Ιερονύμου, είναι η ερμηνεία του Αγίου Ιερονύμου στην Παλιά και στην Παλαιά Διαθήκη, μολονότι όπως γνωρίζουμε αρχικά είχε εναντιωθεί ο Άγιος Αυγουστίνος. Στο βιβλίο «Η αλληλογραφία των Αγίων Αυγουστίνου και Ιερονύμου» περιέχονται μερικές επιστολές και μάλιστα οι δύο Άγιοι σε αυτές τις επιστολές και οι δύο υποστήριξαν με σθένος την άποψή τους, αλλά και με σφοδρότητα ο Άγιος Ιερώνυμος. Επίσης, μερικές φορές, ως μαθητής του Αγίου Αμβροσίου Μεδιολάνου, αλληγορεί ο Άγιος Αυγουστίνος και τονίζει την αρχή από τα αισθητά στα μη αισθητά. Δεν ικανοποιείται με μία και μόνο λύση. Εδώ θέλω να το τονίσω αυτό, παρακαλώ, γιατί ο Άγιος Αυγουστίνος δίνει δύο λύσεις καμιά φορά και προτείνει όποια προτιμά ο αναγνώστης, ασπαστή. Δεν είναι σαν εμάς που είμαστε αυθεντία, έτσι ερμηνεύουμε. Και έχουμε την βοήθεια των πατέρων της Εκκλησίας. Αφήνει λοιπόν τον αναγνώστη να επιλέξει ανάμεσα σε δύο προτάσεις. Επιπλέον δεν παραθεωρεί το έθος της Γραφής. Τι συνηθίζει η Γραφή. Εξίσου σημαντικό είναι το γεγονός ότι ο Άγιος Αυγουστίνος βλέπει σε γεγονότα της Παλαιάς Διαθήκης προτυπώσεις τις άφθογγες προφητείες περί της Καινής Διαθήκης. Είναι γεγονότα δηλαδή που προτυπώνουν κάποια γεγονότα πρόσωπα στην Καινή Διαθήκη. Αυτές είναι οι προτυπώσεις.
Επισημειώνει επίσης τον προφητικό αόριστο, όπως τον 21ο ψαλμό που ακούμε τη Μεγάλη Παρασκευή. Ο ψαλμός αυτός αποτελεί προφητεία περί της σταυρώσεως του Χριστού και εδώ ταυτίζεται με τους ανατολικούς πατέρες, μολονότι δεν τους γνωρίζει, γιατί δεν ήξερε καλά ελληνικά. Όπως έχουμε ως εκλείπει καπνός εκλειπέτωσαν, τι είναι αυτό τώρα, κατάρα, είναι όμοιοι αυτής γέννητο πάντες ποιούνται σε αυτά για τα είδωλα, τι είναι αυτά. Όχι, λέει, δεν αποτελούν ευχή ή κατάρα, αλλά πρόρηση για το τι τους επιφυλάσσεται. Μολονότι, επαναλαμβάνω, το δεν γνώριζε καλά την ελληνική και είχε μικρή γνώση της καρχιδονικής, η οποία έχει κάποια ομοιότητα με την εβραϊκή. Άλλωστε ο Άγιος Αυγουστίνος ήταν από τη Βόρεια Αφρική, έτσι. Παρά τα αυτά ασχολείται με θέματα κριτικής του κειμένου. Επισημαίνει τις θεοφάνειες της Παλαιάς Διαθήκης, μολονότι πολλές φορές δεν δίνει έτσι μια σαφή τοποθέτηση. Ένα τελευταίο, και να μην σας κουράζω, που πρέπει να τονίσω, είναι η έκθεση των ομιλιών. Μερικοί απορούν, και εγώ απορούσα πραγματικά πόσο κόσμος άκουγε. Και εδώ θυμάμαι τον Άγιο Γρηγόριο τον Θεολόγο, που πραγματικά έτσι, όσοι επισκεπτόμαστε την Κωνσταντινούπολη τακτικά και περνάμε από εκείνο το μέρος που μιλούσε στην Αγία Αναστασία κοντά στον Ιππόδρομο, κοντά στην Αγία Σοφία, ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, πώς άκουγε αυτός αλλά ως εκείνο τον υψηγόρο και ιεροκήρυγκα. Και μερικοί συνάδελφοι μου λένε στο Πανεπιστήμιο, μα είναι δυνατόν, πώς καταλάβαινε ο κόσμος, είναι δύσκολος ο Γρηγόριος, δύσκολος ο Μέγας Βασίλης. Και όμως άκουγαν. Και ήταν πολλοί από αυτούς ξωμάρχια, ήταν απλοί άνθρωποι. Αλλά είχαν αυτή την δίψα, γιατί ο λόγος του δεν είναι μόνο δεν το καταλαβαίνεις μόνο με αυτό, το καταλαβαίνεις και με την καρδιά. Κατά το πλήστον λοιπόν πρόκειται για εκτενείς ομιλίες που δείχνουν την αγωνία του Αγίου μας, αλλά και τη δίψα του λαού, που δεν κόρτανε να ακούει τον Αυγουστίνο. Τον Άγιο που δεν μιλούσε μόνο παρακαλώ στο λαό της Επισκοπής του, περιέρχονταν την περιοχή εκείνη της Βορείου Αφρικής, έφτανε και μέχρι την Καρχιδόνα και ιδιαίτερα στην Καρχιδόνα, γιατί είχε εκεί φίλο επίσκοπο τον Αυρίλιο. Κατέχεται μάλιστα από την αγωνία του κηρύγματος, έχει αγωνία για το κήρυγμα και ετοιμάζει και αισθάνεται ότι το κρίνουν. Εσείς λέει να με κρίνετε, όπως με κρίνει ο Θεός. Γι' αυτό και ζητεί να τον βοηθήσουν στο κήρυγμα με την προσευχή τους. Αξιοσημείωτο τη χάνει το γεγονός ότι κατά τη σύναξη όπου μιλούσε ο Άγιος Αυγουστίνος ανακοινώσουν τα κείμενα και από την Παλαιά και από την Καινή. Αυτό να το σημειώσω. Παρέχει μαρτυρίες όμως και για την εποχή του, για τα πάθη, τα ήθη, τα έθιμα, τα αιματηρά θεάματα της εποχής εκείνης, το ότι υπήρχαν ακόμη δολολάτρες, πώς απελευθερώνονταν οι δούλοι, πώς ήταν το δίκαιο των κληρονομιών, τους αιρετικούς και ιδιαίτερα τους δονατιστές που ταλαιπώρησε πολύ το κράτος και την Εκκλησία, τους λεγόμενους τραντιτόρες, εκείνους που παρέδιδαν τα Ιερά Βιβλία, την Παλιά και την Καινή Διαθήκη για να μην μαρτυρήσουν, αλλά και απόψεις εκείνης της εποχής όπως για τους καύσονες, δεν υπήρχαν μόνο τώρα, δεν υπάρχουν μόνο τώρα, και τότε υπήρχαν, αλλά τα φαινόμενα βέβαια είναι πιο τακτικά επαναλαμβανόμενα. Και την κυκλική πορεία του ηλίου. Να μην ξεχνάμε ότι ζούμε σε εκείνη την εποχή που θεωρούσαν ότι ο ήλιος χορεύεται. Τέλος, το ακροτελεύτιο του έθεσα τη μνήμη του οσιομάρτυρα Ευστρατείου, ο οποίος εγκαταβίωσε στη λάβρα των σπηλαίων του Κιέβου και επί τούτου έτυχε στις 28 Μαρτίου που είναι η ημερομηνία να γιορτάει ο Άγιος Ευστράτιος ανάμεσα στους άλλους Αγίους και προτίμησα αυτόν, γιατί με πόνο μαθαίνουμε όσα τραγικά και απαράδεκτα συμβαίνουν σε αυτή τη μεγαλειώδη λάβρα στο παλάδιο του χριστιανισμού των Σλάβων. Δεν θέλω να πω περισσότερο γιατί μας πονάει όλους αυτά που βλέπουμε. Ασχολούμενος βεβαίως με τη μετάφραση των ομιλιών και διαισθανόμενος την αγωνία και αυτογνωσία του Ιερού Πατέρα που αντλούσε, όπως λέγει, από το κελάρι του Κυρίου, δεν μπορούσα παρά να ενθυμούμε το μακαριστό επίσκοπο, τον πατέρα Αυγουστίνο, πόσοι νιώσαμε το πείραμα της καρδιάς του, ο πατήρ Αθανάσιος Χεμάκης, εγώ, ο πατήρ Λαβρέντος και κάποιοι άλλοι,
αξιωθήκαμε να είμαστε ιδιαίτερη υπογραφής του. Το νιώσαμε πραγματικά τον πατέρα Αγουστίνο και δοξάζω τον Θεό που εκτός από τη σχολή του αείμνηστου του δασκάλου μου, του Στεργίου του Σάκου, σπούδασα και στο σχολείο του Καντιώτη. Και πραγματικά ήταν ένα μεγάλο παράσημο για μένα και για τους συναδέλφους στο Πανεπιστήμιο το ότι είμαι καντιωτικός. Και για άλλους βέβαια το ότι είμαι καντιωτικός. Και δεν με πειράζει, τιμή μου και καμάρι μου. Τον πατέρα Αγουστίνο λοιπόν, που όσοι νιώσαμε το πείρωμα της καρδιάς του, θαυμάζαμε την αγωνία του για το κήρυγμα. Πώς καθόταν και έγραφε τις ομιλίες, δεν ήθελε να τον ενοχλεί κανείς. Έτσι είχε ένα πολύ φόβο και συναισθανόταν ότι ενουργεί το λόγο της αληθείας. Μας λείπει ο γέροντας και μακάρι και όλοι εμείς να του μοιάσουμε στην αγωνία αυτή για το κήρυγμα. Αμήν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας, δεν ξέρω αν παρέλειψα κανένα. Λοιπόν, και τέλος πάλι να ευχαριστήσω την κυρία Τόντι, που όπως είπα στον σύζυγό της, την Κυριακή θα μαλώσουμε, αλλά δεν μαλώσαμε. Γιατί αλλάξαμε, αλλά όμως έπρεπε να γίνει ένας έντιμος συμβιβασμός, αλλά όμως μας φιλοξενεί όπως βλέπετε εδώ, έτσι με τους καφέδες και την ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ από καρδίας. Και πώς? Είπα σεβαστή πατέρες, ο Δήμος από τη Διομήτρο. Ευχαριστώ τον πατέρα Σωτήριο που εκπροσωπεί το Σεβασιόνιο. Συγγνώμη, πάντα δεν έχω κανένα λόγο, έτσι. Όχι, απλώς θα γνωρίσει ο κόσμος ότι είναι παρόν και ο κάλεσα τον Σεβασιόνιο, τον πατέρα Θεόφιλο, τον οποίο αγαπούμε και ξέρει ο ίδιος με τη δάκρυ προχθές πριν από λίγες μέρες μιλήσαμε. Τον ευχαριστώ που έστειλε τον πατέρα Σωτήριο. Έτσι δεν είναι πολύ παρέλειψα τον πατέρα Σωτήριο, έτσι. Όχι, εμένα με παραλείπω. Κύριε, συγγνώμη. Όχι, είσαι εκπρόσωπος του πατρός Θεοκλήτου. Το χαιρόμαστε και όπως έλεγα και θα τελειώσω με αυτό, επιτέλους σας κουράζω και στον Εσπερινό τώρα στις 27 προς 28 Αυγούστου το θέλουμε τον πατέρα Θεόκλητο σαν τον Μωυσή που προσεύχονταν για το λαό του, τους Αμαλικίτες, να νικήσουν τους Αμαλικίτες. Όταν έμεφταν τα χέρια του λόγω του γύρατος, νικούσαν οι Αμαλικίτες. Γι' αυτό πήγε ο Ααρών και ο Ορ, τα δύο αδέρφια, και κρατούσαν τα χέρια του Μωυσή και όσο τα κρατούσαν και μέχρι τέλους νίκησε ο λαός. Έτσι και εμείς θέλουμε να κρατάμε τα χέρια του πατρός Θεοκλήτου.